κλείνει εκεί τον Ντέγε Μπράουν να παραχωρεί το κόρνερ. Βούρος πέφτει στο έδαφος, θα πάρει το επιθετικό φάουλ. Το εκτέλεσε γρήγορα ο Μποτία για τον Σαλίνο. Καλή συνεργασία με τον Απέλκα, ο Μακ. Ευκαιρία τώρα για τον ΠΑΟΚ. Δεν υπάρχει φάουλ για τον Παπά. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Μακ τώρα. Στο 1ο λεπτό. Τώρα υπάρχει φάουλ για τον Ολυμπιακό. Τα Κώστα, η παλιά προς τον Φορτούνη. Σε ένα χώρο που θα αναμετρηθεί εκεί με τον Χάτζη Σαΐα. Και σφυρίζει ο Παπάς, φάουλ για τον Ολυμπιακό. Πίεσε δυναμικά ο αμυντικός του ΠΑΟΚ σε αυτήν την περίπτωση. Δείτε ξανά πως παίρνει την μπάλα με το κεφάλι και πως τραβάει ο Χάτζη Σαΐας. Καθαρό το φάουλ σε αυτήν την περίπτωση. Είδατε πως πίεσε τον αντίπαλό του. Είναι στο όριο της περιοχής. Αντιδράσει στο τέτα-τέτ με τον Ρόμπερτ Μακ, ενώ ο Φορτούνης κέρδισε το φάουλ από τον Χάτζη Σαΐα. Ο Ολυμπιακός που είχε την ευκαιρία με τον Ντακώστα στο 5ο λεπτό. Νέα υπόδειξη από τον βοηθό τώρα για φάουλ που κέρδισε ο Λεάνδρος Σαλίνο. Μπούρος. Φορτούνης θέλοντας να τροφοδοτεί στον Φουστέρ. Προσπάθεια και φάουλ από τον Μιλιβόγεβιτς σε αυτήν τη φάση όπου υπάρχουν και κάποια νεύρα. Παπάς τώρα θα βγάλει την πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι. Τουλάχιστον έκανε κίνηση για να την πάρει από το τσεπάκι του. Κάνει συστάσεις στον Μιλιβόγεβιτς και τώρα βλέπετε δείχνει την πρώτη κίτρινη στο παιχνίδι στον μέσο του Ολυμπιακού. Για αυτήν εδώ τη φάση, όσο Χαρίσης κατάφερε να περάσει την μπάλα, εκεί τον χτυπάει ο Μιλιβόγεβιτς. Πρώτη κίτρινη στο παιχνίδι λοιπόν για τον Σέρβο μέσο του Ολυμπιακού. Για τους ερυθρόλευκους σε ένα μαρκάρισμα του Χάτζη Σαΐα πάνω στον Κώστα Φορτούνη. Μια πολύ οριακή φάση, παράβαση που αρχίζει μέσα στην περιοχή, στην συνέχεια ο Φορτούνης πέφτει εκτός. Σφύριξε το φάουλ ο Παπάς και από εκείνη την φάση ήρθε και η ισοφάριση για τους ερυθρόλευκους με την κεφαλιά, την εξαιρετική κεφαλιά. Κόντρα ευνοεί τον Βούρο, αυτός για τον Φορτούνη. Κλεισμένος από δύο αντιπάλους, φάουλ για τον Ολυμπιακό. Ενώ θα δούμε νωρίτερα την προηγούμενη φάση όπου υπήρχε offside, όπως είδαμε, στην θέση του Φορτούνη. Να ακούσουμε τον Δημήτρη Σπηλιόπουλο. Δημήτρη. Πραγματικά είχε πλάκα αυτό. Του λέει ο Τούντορ τον Σίλβα, τώρα δεν μιλάς, και του λέει όχι, θα μιλάω μία εγώ, μία εσύ. Καμπιάσο θα ελέγξει και θα απομακρύνει με το αριστερό. Χάτζη Σαΐας προλαβαίνει τον Ντέγε Μπράουν και παραχωρεί το πλάγιο. Τελικά ήταν φάουλ που εκτελέστηκε από τον Ντέγε Μπράουν γρήγορα. Η Μιστακίδης. Ο Πας αφήνει το παιχνίδι να εξελιχθεί. Ντέγε Μπράουν. Καμπιάσο αλλάζει για τον Φουστέρ. Πίεσε ο Λέοβατς και έδεσε ο Τσίμιροτ. Πιέζει και πάλι ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Και ο Ανδρέας Παπάς σφυρίζει το φάουλ. Στενό σταματάει το παιχνίδι, καθώς από την άλλη πλευρά είναι πεσμένο στο έδαφος. Πρέπει να είναι ο Μιστακίδης. Αλλαγή Ολυμπιακός, αλλαγή ετοιμάζει και ο ΠΑΟΚ. Οριακή θέση του Μακ. Βοηθός στο βάθος, σήκωσε το σημαίακι, ο Παπάς σταμάτησε το παιχνίδι. Κάτσε. Έκοψε προς στιγμήν ο Μιλιβόγεβιτς. Δοκιμάζει ο Ντέγε Μπράουν, νέο φάουλ
για τον Ολυμπιακό. Εκτελέστηκε γρήγορα. Σταματάει ο Παπάς το παιχνίδι. Καθώς υπάρχουν νέες διαμαρτυρίες από πλευράς των παιχτών του ΠΑΟΚ. Τζαβέλας απομακρύνει τον Πέλκα και τον Χάτζη Σαΐα, αλλά και τον Μιστακίδη. Την ώρα που έχουμε φτάσει στο 78. Αυτό είναι το φάουλ του Χάτζη Σαΐα πάνω στον Ιντέγε Μπράουν. Φάουλ που έχει. Ο αρχαίος του ΠΑΟΚ ψάχνει στήριγμα. Κάνει την παλιά προς τον Μακ. Βγαίνει ο Καπίνο. Ο Μακ θα μπει στην περιοχή, θα πέσει. Παίζεται, λέει ο Ανδρέας Παπάς. Πηγαίνουν κοντά του ο Τζαβέλας, οι υπόλοιποι παίκτες του ΠΑΟΚ. Και ο Τούντορ απορεί. Ο Ανδρέας Παπάς τα λέει με τον αρχηγό του ΠΑΟΚ. Παίκτες του ΠΑΟΚ πηγαίνουν και στον βοηθό της γραμμής. Για να δούμε από αυτήν την οπτική γωνία. Πρέπει να βρίσκει με το αριστερό πόδι του Μακ ο Καπίνο. Υπάρχει ένταση. Ο Ανδρέας Παπάς άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί, ενώ ψυχρεμότεροι προσπαθούν να ηρεμήσουν τους υπόλοιπους την ώρα που υπήρξαν κίτρινες κάρτες που έδειξε ο διαιτής. Σε μια φάση όπου υπήρξε επαφή ανάμεσα στον Καπίνο και τον Μακ, θα το δούμε και από αυτήν την οπτική γωνία. Δείτε πώς βρίσκει το αριστερό πόδι του Μακ. Στέφανος Καπίνο άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί ο Ανδρέας Παπάς.